Καλώς όρισες στο κανάλι της φυσικής. Το σημερινό είναι το τρίτο από μια σειρά βιντεομαθημάτων που είναι αφιερωμένα στην ακτινοβολία του μέλωνος σώματος. Ένα φαινόμενο που η μελέτη του από τους φυσικούς του τέλους του 19ου αιώνα άνοιξε πραγματικά την πόρτα σε έναν τελείως καινούριο κόσμο για την επιστήμη, τον κόσμο της κβαντομηχανικής. Αν δεν έχεις δει τα προηγούμενα δύο βιντεομαθήματα, σε συμβουλεύω να το κάνεις πατώντας το σύνδεσμο που εμφανίστηκε πάνω δεξιά στην οθόνη σου. Στο προηγούμενο βιντεομάθημα παρουσιάσαμε την καμπύλη της φασματικής κατανομής του μέλωνος σώματος, δηλαδή τη γραφική παράσταση της φασματικής έντασης σε σχέση με το μήκος κύματος της ακτινοβολίας. Παρουσιάσαμε επίσης με λεπτομέρεια τα σημαντικά συμπεράσματα που προκύπτουν από τη μελέτη αυτής της καμπύλης, η οποία έγινε δυνατό να σχεδιαστεί μετά από τη συλλογή ενός μεγάλου όγκου πειραματικών δεδομένων από τους επιστήμονες της εποχής. Είναι λοιπόν μια πειραματική καμπύλη. Για να ολοκληρωθεί όμως η μελέτη της, θα πρέπει να θεμελιωθεί και θεωρητικά. Το ερώτημα είναι πάρα πολύ απλό. Γιατί η καμπύλη αυτή έχει τη μορφή που έχει? Γιατί για παράδειγμα η φασματική ένταση μηδενίζεται στα μικρά μήκη κύματος και στα μεγάλα μήκη κύματος, ενώ παρουσιάζει μέγιστο κάπου ενδιάμεσα? Θα έπρεπε λοιπόν να βρεθεί μια σχέση που συνδέει τη φασματική ένταση με το μήκος κύματος και που δικαιολογεί αυτή τη μορφή της καμπύλης. Την εργασία αυτή ανέλαβαν δύο επιστήμονες, οι Ρέιλι και Τζίνς, Άγγλοι ευγενείς του τέλους του 19ου αιώνα, οι οποίοι στηρίχτηκαν στους υπάρχοντες μέχρι τότε φυσικούς νόμους, δηλαδή στην ηλεκτρομαγνητική θεωρία του Μάξουελ και σε αυτό που σήμερα ονομάζουμε κλασική φυσική. Το σκεπτικό τους ήταν το εξής. Θεώρησαν ότι η επιφάνεια του μέλωνος σώματος αποτελείται από άτομα τα οποία ταλαντώνονται, με την ταλάντωση να αναφέρεται κυρίως στα ηλεκτρόνια των ατόμων, αφού οι πυρήνες λόγω της μεγάλης μάζας τους δεν ταλαντώνονται τόσο έντονα. Άρα, οι δύο παραπάνω επιστήμονες θεώρησαν τα ταλαντούμενα άτομα ως στοιχειώδη ταλαντούμενα ηλεκτρικά δίπολα. Έχουμε ήδη πει από προηγούμενο βιντεομάθημα ότι όταν έχουμε ένα ταλαντούμενο ηλεκτρικό δίπολο, αυτό σημαίνει επιταχυνόμενα φορτία, τα οποία προκαλούν εκπομπή ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας ίδιας συχνότητας με τη συχνότητα της ταλάντωσης. Το πλάτος βέβαια αυτής της ταλάντωσης θα εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Αύξηση θερμοκρασίας θα προκαλεί αύξηση του πλάτους, άρα και αύξηση της εκπεμπόμενης ενέργειας, πράγμα που φαίνεται, όπως είπαμε, και από την καμπύλη της φασματικής κατανομής. Η ενέργεια ταλάντωσης των ατόμων τώρα μπορεί να πάρει οποιαδήποτε τιμή, μεταξύ βέβαια της τιμής 0 και μιας μέγιστης τιμής που εξαρτάται από το πλάτος της ταλάντωσης, δηλαδή από τη θερμοκρασία. Ομοίως και η ενέργεια της εκπεμπόμενης ακτινοβολίας θα μπορούσε να πάρει οποιαδήποτε τιμή. Χρησιμοποιώντας οι δύο παραπάνω επιστήμονες το σκεπτικό που παρουσίασα και με ένα ευφυή και πολύπλοκο για εσάς μαθηματικό τρόπο που ξεφεύγει από τις δυνατότητές σας, κατέληξαν σε μια θεωρητική εξήγηση της παραπάνω καμπύλης, η οποία όμως απήχε κατά πολύ από τα πειραματικά αποτελέσματα. Η δικαιολόγηση για ποιο λόγο η θεωρητική θεμελίωση της καμπύλης από τους δύο αυτούς επιστήμονες δεν απέδιδε και την πραγματική μορφή της καμπύλης είναι εκτός της διδακτέας ύλης, γι' αυτό και αποφεύγω να την παρουσιάσω εδώ. Για σένα είναι αρκετό να γνωρίζεις τον σκεπτικό των επιστημόνων και ότι η προσπάθειά τους οδήγησε σε παταγώδη αποτυχία. Όπως ήταν επόμενο, οι προσπάθειες των επιστημόνων δεν σταμάτησαν. Συνεχίστηκαν με αμύωτο ρυθμό και έτσι, στα 1900, ένας άλλος επιστήμονας, ο Γερμανός φυσικός Max Planck, παρουσίασε στην Ακαδημία του Βερολίνου τη δική του προσπάθεια για τη θεωρητική θεμελίωση της καμπύλης φασματικής κατανομής της ακτινοβολίας του μέλωνος σώματος. Για να το κάνει όμως αυτό, έκανε δύο υποθέσεις που για την εποχή εκείνη ήταν κάτι που δεν είχε ξαναυποθεί ποτέ και δεν στεριζόταν σε κανένα μέχρι τότε γνωστό φυσικό νόμο. Ήταν έξω δηλαδή από τη λεγόμενη κλασική φυσική. Οι υποθέσεις του ήταν και αυτές που οδήγησαν σε έναν τελείως νέο κόσμο για την επιστήμη, όπως είπαμε, τον κόσμο της κβαντομηχανικής, και γι' αυτό επιβραβεύτηκε με το βραβείο Νόμπελ το 1918. Ας δούμε λοιπόν αυτές τις δύο υποθέσεις του Planck, που είναι και το κυρίως αντικείμενο του σημερινού βιντεομαθήματος. Πρέπει να δώσεις σε αυτές ιδιαίτερη προσοχή, γιατί είναι πολύ σημαντικές και για την παραπέρα μελέτη σου πάνω στην κβαντομηχανική. Πριν τις παρουσιάσω όμως, θα ήθελα να σου υπενθυμίσω ότι αν σου αρέσουν τα βιντεομαθήματα του χώρου φυσικής, μην ξεχνάς τη μοναδική ανταμοιβή του καναλιού που δεν είναι άλλη από την εγγραφή σου. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τις δύο υποθέσεις του Planck. Η πρώτη υπόθεση λέει ότι η ενέργεια του ταλαντούμενου ατόμου δεν μπορεί να πάρει οποιαδήποτε τιμή, αλλά τιμές που είναι ακέραια πολλαπλάσια της ποσότητας H επί F. Πριν σου πω τι είναι αυτό το H και τι είναι αυτό το F, φαίνεται κατευθείαν ότι αυτή η πρώτη υπόθεση έρχεται
σε τέλεια αντίθεση με το μέχρι τότε υπάρχον σκεπτικό των επιστημόνων ότι η ενέργεια ταλάντωσης των ατόμων μπορεί να πάρει οποιαδήποτε τιμή. Κατευθείαν λοιπόν η πρώτη υπόθεση του Πλάνκ τίναξε στον αέρα όλο το οικοδόμημα της κλασικής φυσικής. Μέχρι τότε οι επιστήμονες θεωρούσαν ότι η ενέργεια είναι κάτι το συνεχές, ενώ τώρα η πρώτη υπόθεση του Πλάνκ μας λέει ότι η ενέργεια του ταλαντωτή είναι εκβαντισμένη. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει μόνο ως ακέραιο πολλαπλάσιο μιας ελάχιστης ποσότητας, της ποσότητας HPF. Η ιδέα της κβάντωσης δεν είναι καινούργια για σένα. Θα πρέπει να θυμηθείς από την τρίτη γυμνασίου την κβάντωση του ηλεκτρικού φορτίου. Εκεί είχες μάθει ότι το ηλεκτρικό φορτίο είναι ακέραιο πολλαπλάσιο του στοιχειώδους ηλεκτρικού φορτίου που είναι το φορτίο του ηλεκτρονίου. Τώρα βλέπεις ότι αυτή η ιδέα δεν περιορίζεται στο ηλεκτρικό φορτίο, αλλά επεκτείνεται και στην ενέργεια των ταλαντούμενων ατόμων της επιφάνειας του μέλωνος σώματος. Εκφράζοντας μαθηματικά την παραπάνω υπόθεση, μπορούμε να πούμε ότι η ενέργεια των ταλαντούμενων ατόμων της επιφάνειας του μέλωνος σώματος είναι νι επί HPF, όπου νι είναι ένας ακέραιος που λέγεται κβαντικός αριθμός και παίρνει τις τιμές 0, 1, 2, 3 κτλ. Το H είναι μια καινούργια σταθερά που αργότερα ονομάστηκε σταθερά του Planck και έχει την τιμή 6,626 επί 10 στη μείον 34 τζάουλ επί σεκόντ. Αυτή η σταθερά, όπως αποδείχθηκε στη συνέχεια, έχει τεράστια σημασία και θα τη δεις και στα επόμενα μαθήματα που θα ασχοληθείς με την κβαντομηχανική. Το F δεν είναι τίποτα άλλο παρά η ιδιοσυχνότητα του ταλαντούμενου ατόμου. Αν θέλουμε να δούμε λίγο παραπάνω πώς προκύπτουν αυτές οι μονάδες τζάουλ επί σεκόντ για τη σταθερά του Planck, δεν έχουμε παρά να λύσουμε την παραπάνω σχέση αυτή εδώ ως προς H και να έχουμε ότι η σταθερά του Planck είναι ίση με το πηλίκο της ενέργειας προς νι επί F και αντικαθιστώντας τις μονάδες η ενέργεια είναι σε τζάουλ. Φυσικά ο κβαντικός αριθμός είναι ένας σκέτος αριθμός, δεν έχει μονάδες, η συχνότητα οι μονάδες της είναι σεκόντ στη μείον 1 και αν το σεκόντ πάει πάνω θα έχουμε ότι οι μονάδες της σταθεράς του Planck είναι τζάουλ επί σεκόντ. Για να καταλάβεις πολύ καλύτερα αυτή την πρώτη υπόθεση του Planck θα κάνω το λεγόμενο διάγραμμα ενεργειακών σταθμών. Αυτό που βλέπεις και στην οθόνη σου αυτή τη στιγμή. Αυτός εδώ ο άξονας είναι ο άξονας ε της ενέργειας. Τι βλέπουμε εδώ? Ότι η ενέργεια του ταλαντούμενου ατόμου μπορεί να πάρει τις εξής τιμές. Αν το νι είναι 0, μπορεί να πάρει την τιμή 0. Αν το νι είναι 1, μπορεί να πάρει την τιμή HPF. Αν το νι είναι 2, μπορεί να πάρει την τιμή 2 HPF. Αν το νι είναι 3, 3 HPF και ούτω καθεξής. Άρα το ταλαντούμενο άτομο δεν μπορεί να βρεθεί σε μια ενέργεια κάπου ενδιάμεσα. Δεν μπορεί για παράδειγμα η ενέργειά του να είναι 1,5 HPF ή 2,3 HPF. Κάτι τέτοιο απαγορεύεται. Συνεπώς, το ταλαντούμενο άτομο θα βρίσκεται πάνω σε μία από αυτές τις ενεργειακές στάθμες αναγκαστικά. Όπως βλέπεις, η απόσταση από τη μία ενεργειακή στάθμη μέχρι την άλλη είναι ίση με HPF. Δηλαδή με αυτή εδώ την ποσότητα που αργότερα και όχι από τον ίδιο τον Planck ονομάστηκε κβάντο ενέργειας. Πακέτο ενέργειας θα μπορούσαμε να το πούμε στα ελληνικά, διότι η ενέργεια του ταλαντούμενου ατόμου, όπως βλέπεις και από αυτό το διάγραμμα, είναι ακέραιο πολλαπλάσιο ενός ελάχιστου πακέτου, αυτού του πακέτου HPF. Είναι προφανές λοιπόν ότι η απόσταση ανάμεσα σε δύο ενεργειακές στάθμες θα είναι ανάλογη της συχνότητας του ταλαντωτή. Μην ξεχνάς ότι στην επιφάνεια του μέλωνος σώματος δεν υπάρχει μόνο ένας ταλαντωτής, αλλά ένας τεράστιος αριθμός ατόμων που το καθένα από αυτά είναι ένας ταλαντωτής. Όλοι αυτοί δεν ταλαντώνονται με την ίδια συχνότητα. Ας πούμε για παράδειγμα ότι έχουμε ένα άλλο ταλαντούμενο άτομο που η συχνότητά του είναι 7 ίσον 2F, τότε το διάγραμμα ενεργειακών σταθμών για αυτό το ταλαντούμενο άτομο θα είναι αυτό που βλέπεις στην οθόνη σου. Δηλαδή τώρα αυτή η απόσταση που στο πρώτο ταλαντούμενο άτομο είναι HPF, στο δεύτερο ταλαντούμενο άτομο θα είναι HPF τόνος, δηλαδή H επί 2F. Θα είναι διπλάσια λοιπόν η απόσταση δύο διαδοχικών ενεργειακών σταθμών σε αυτή την περίπτωση από αυτή την περίπτωση. Τώρα, ένα ταλαντούμενο άτομο μπορεί να βρεθεί σε αυτή την ενεργειακή στάθμη ή σε αυτή την ενεργειακή στάθμη ή εδώ. Δεν θα μπορούσε ποτέ να βρεθεί κάπου ενδιάμεσα εδώ ή εδώ. Αυτό απαγορεύεται σύμφωνα με την πρώτη υπόθεση του Planck. Μετά την πρώτη υπόθεση μπορούμε να πάμε στη δεύτερη υπόθεση του Planck. Αυτή μας λέει ότι δεν είναι μόνο η ενέργεια των ταλαντούμενων ατόμων κβαντισμένη, αλλά και η ενέργεια που απορροφάται ή εκπέμπεται από τον ταλαντωτή, που είναι και αυτή κβαντισμένη και ίση με τη διαφορά της ενέργειας δύο ενεργειακών σταθμών.
Η δεύτερη υπόθεση είναι αποτέλεσμα της αρχής διατήρησης της ενέργειας και προκύπτει από την πρώτη υπόθεση. Ας το εξηγήσουμε λιγάκι αυτό χρησιμοποιώντας το διάγραμμα ενεργειακών σταθμών. Ας πούμε ότι ένα ταλαντούμενο άτομο βρίσκεται στην ενεργειακή στάθμη με νη ίσον 1, δηλαδή έχει ενέργεια HPF. Τότε αυτό, αν απορροφήσει ενέργεια ίση με τη διαφορά δύο ενεργειακών σταθμών, δηλαδή ενέργεια HPF, θα ανέβει ένα σκαλοπάτι και θα πάει στην επόμενη ενεργειακή στάθμη εφόσον απορρόφησε ενέργεια HPF. Απορρόφησε με λίγα λόγια ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Αν απορροφήσει ενέργεια ίσο με 2 HPF, τότε θα πάει στο μεθεπόμενο σκαλοπάτι, δηλαδή στο 3 HPF, γιατί η διαφορά αυτή όπως βλέπετε είναι 3 HPF μείον HPF, 2 HPF. Έχει απορροφήσει λοιπόν εδώ ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία που έχει ενέργεια 2 HPF. Ομοίως, και αν πάει από αυτή εδώ την ενεργειακή κατάσταση με νη ίσον 2 στην ενεργειακή κατάσταση με νη ίσον 6, τότε θα έχει απορροφήσει ενέργεια 1 HPF, 2 HPF, 3 HPF, 4 HPF. Μπαίνει λοιπόν εδώ η ηλεκτρομαγνητική ενέργεια 4 HPF και αυτό ανεβαίνει η ενεργειακή κατάσταση πηγαίνοντας στην ενεργειακή στάθμη με νη ίσον 6 και έχοντας στο τέλος ενέργεια 6 HPF. Είχε στην αρχή ενέργεια 2 HPF, απορρόφησε ηλεκτρομαγνητική ενέργεια 4 HPF, άρα 2 HPF και 4 HPF πήγε στην ενέργεια 6 HPF. Ομοίως μπορούμε να σκεφτούμε όχι μόνο για την απορρόφηση ακτινοβολίας αλλά και για την εκπομπή ακτινοβολίας. Αν λοιπόν ένα ταλαντούμενο άτομο έχει νη ίσον 4 και βρίσκεται στην ενεργειακή κατάσταση 4 HPF, αν αυτό εκπέμψει ηλεκτρομαγνητική ενέργεια ίση με HPF, τότε θα χάσει ενέργεια HPF, θα φύγει από αυτό ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία και θα κατέβει ένα σκαλοπάτι πηγαίνοντας στην ενέργεια 3 HPF από την 4 HPF που βρισκόταν. Αν εκπέμψει ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία ενέργειας 2 HPF, τότε θα κατέβει 2 σκαλοπάτια πηγαίνοντας από την αρχική ενεργειακή στάθμη που ήταν 4 HPF στην τελική ενεργειακή στάθμη που είναι 2 HPF. Συμπερασματικά μπορούμε να πούμε ότι η ενέργεια απορροφάται από τον ταλαντωτή όπως εδώ όταν αυτός μεταβαίνει σε ψηλότερη ενεργειακή στάθμη. Δείτε εδώ ότι απορροφήθηκε ενέργεια 2 HPF από τον ταλαντωτή και αυτός πήγε από την ενεργειακή στάθμη με νη ίσον 1 στην ενεργειακή στάθμη με νη ίσον 3, δηλαδή σε ψηλότερη ενεργειακή στάθμη. Ενώ εκπέμπεται ενέργεια από τον ταλαντωτή, είμαστε εδώ πέρα, όταν αυτός μεταβαίνει σε χαμηλότερη ενεργειακή στάθμη. Εδώ βρισκόταν στην ενεργειακή στάθμη με νη ίσον 4, έγινε εκπομπή ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας και πήγε στην ενεργειακή στάθμη με νη ίσον 3 που είναι χαμηλότερα. Παρατηρείς ότι και η ενέργεια που απορροφάται ή εκπέμπεται έρχεται και αυτή σε πακέτα της ελάχιστης ποσότητας που είναι HPF. Είναι λοιπόν και αυτή κβαντισμένη, όπως είπαμε σύμφωνα με τη δεύτερη υπόθεση του Planck. Αν θέλουμε μαθηματικά να εκφράσουμε αυτή την υπόθεση, μπορούμε να πούμε ότι η απορροφούμενη ενέργεια ή η εκπεμπόμενη ενέργεια από ένα ταλαντούμενο άτομο είναι ΔΝ επί H επί F, όπου έτσι σταθερά του Planck F η συχνότητα του ταλαντούμενου ατόμου και ΔΝ η διαφορά των κβαντικών αριθμών. Επαναλαμβάνω, απορρόφηση έχουμε όταν πάμε προς ανώτερη ενεργειακή στάθμη και εκπομπή όταν το ταλαντούμενο άτομο πάει σε κατώτερη ενεργειακή στάθμη. Άρα αποτελεί λογικό επόμενο ότι αν η ενεργειακή στάθμη του ταλαντωτή δεν αλλάξει, τότε ούτε εκπέμπεται ούτε απορροφάται ηλεκτρομαγνητική ενέργεια. Η δεύτερη υπόθεση του Planck, ας την ξαναδούμε, είναι αυτή εδώ, ότι η ενέργεια που απορροφάται ή εκπέμπεται από τον ταλαντωτή είναι ίση με τη διαφορά της ενέργειας δύο ενεργειακών σταθμών, είναι και αυτή κβαντισμένη δηλαδή, έρχεται σε αυτή αντίθεση με τη λογική της εποχής εκείνης που έλεγε ότι η ενέργεια της εκπεμπόμενης ή απορροφόμενης ακτινοβολίας μπορεί να πάρει οποιαδήποτε τιμή και αυτή. Ο Planck λοιπόν έκανε δύο πολύ καινοτόμες υποθέσεις. Ο ίδιος χαρακτήρισε αυτή την ενέργεια ως μια πράξη απόγνωσης, τη θεώρησε δηλαδή ως ένα τρίκ αρχικά που δεν είχε ιδιαίτερη φυσική σημασία. Σε λίγο όμως θα ερχόταν η εξήγηση του φωτοηλεκτρικού φαινομένου από τον Einstein, όπου και θα φαινόταν με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο ότι η ποσότητα HPF, δηλαδή το κβάντο ενέργειας, είναι κάτι το θεμελιώδες για τη φυσική. Μέσω των υποθέσεων του Planck έγινε δυνατό να θεμελιωθεί θεωρητικά η καμπύλη της φασματικής κατανομής της ακτινοβολίας του μελανοσώματος. Και για αυτό το λόγο, όπως είπα και πριν, ο Planck βραβεύτηκε με το βραβείο Νόμπελ το 1918. Αφού με τα τρία αυτά βιντεομαθήματα τελειώσαμε με το μελανσώμα, στο επόμενο βιντεομάθημα θα μπούμε στο φωτοηλεκτρικό φαινόμενο, τι είναι αυτό και πώς ο Einstein κατόρθωσε να το εξηγήσει. Μέχρι τότε καλή συνέχεια και καλή παρακολούθηση.